Εμείς ως ΑΚΕΛ ζητούμε την παραίτηση της αρχής εξυγίανσης. Η αρχή εξυγίανσης είναι η διοικητής, οι δύο εκτελεστικοί, μαζί με τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Η μεγάλη απορία η δική μου, κύριε Μιλωνά, και θεωρώ πλέον ότι η Κύπρος εκπέμπει μια τριτοκοσμική εικόνα, μια εικόνα ανεπάρκειας, ερασιτεχνισμού, που βαραίνει κατά κύριον λόγο τον ίδιο τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο οποίος δεν μπορεί να οργανώσει βασικούς θεσμούς. Και στην προκειμένη περίπτωση, ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας ήταν ο πλέον βασικός. Συνεπώς, ο κύριος Αναστασιάδης έλεγε ότι θα έρθει χθες και θα βάλει τάξη. Και τι παρακολουθήσαμε? Ένα θέατρο παραλόγου. Πήγαν εκεί τα μέλη της αρχής εξυγίανσης, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Κεντρικής, και αντί να ζητήσει τις παραιτήσεις τους στο γραφείο του πάνω εντός 24 ωρών, έφυγαν από εκεί και μας έλεγαν θα ετοιμάσουν υπομνήματα κλπ. Και μετά τον ακούμε να θέτει θέμα ασυμβίβαστου για την κυρία Γιορκάτσι. Σας ρωτώ, κύριε Μιλωνά, το θέμα του ασυμβίβαστου της κυρίας Γιορκάτσι είναι καινούριο? Πέρσι τον Νιόβρη 2014 έγιναν συνεδριάσεις θυελλώδες στην Επιτροπή Θεσμών για τα θέματα του συμβολέου της κυρίας Γιορκάτσι, και πρέπει να σας πω ότι τότε ο πρόεδρος ξαναυπέγραψε με την κυρία Γιορκάτσι θέμα. Το θέμα είναι το εξής. Γιατί ο πρόεδρος δεν ζήτησε χθες ως όφιλε και ως ζήτησαν όλα τα κόμματα, ακόμα και ο Δημοκρατικός Συναγερμός, τις παραιτήσεις όλων. Να μην ξεχνούμε ότι η υπόθεση πώς άνοιξε, κύριε Μιλωνά? Άνοιξε γιατί παραιτήθηκε η διαχειρίστρια. Γι' αυτόν ήρθαν και στην Επιτροπή. Άρα το θέμα που έπρεπε να εξεταστεί είναι η αρχή εξυγίανσης, της οποίας προείστατον η κυρία Γιορκάτσι, έκανε σωστά τη δουλειά της σε σχέση με τη διαχείριση των περιουσιακών στοιχείων της λαϊκής? Προσωπικά λέω όχι. Λοιπόν, και αν δεν την έκανε, γιατί δεν την έκανε? Να σας θυμίσω ότι τα περιουσιακά στοιχεία της λαϊκής έτυχαν αξιοποίησης από πλευράς κυβέρνησης και αυτών των συμβούλων που διόρισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, για να ελεγχθεί το 18% της διαχειρίστριας και να μην της επιτραπεί να ψηφίσει τότε τα νέα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Τράπεζας Κύπρου. Γιατί κάποιοι ήθελαν να ελέγξουν το Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας Κύπρου. Και επειδή ο κόσμος βαρέθηκε να ακούει το κάποιοι, ο κ. Παπαδόπουλος φανερά κατηγορεί ότι βολεύτηκαν εκεί μέσα όλοι οι πελάτες του κυρίου Αναστασιάδη στο Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας Κύπρου. Συνεπώς, αυτό το 18% που ανήκε στους κουρεμένους καταθέτες της λαϊκής, που σήμερα είναι διακοσμητικά στοιχεία στο Συμβούλιο της Τράπεζας Κύπρου, αξιοποιήθηκαν τα μέγιστα από πλευράς της αρχής εξυγίανσης και της κυβέρνησης. Συνεπώς, θα έπρεπε ο πρόεδρος εχθές να ζητήσει, αν ήθελε να ήταν πιστικός, τις παραιτήσεις όλων. Αυτή είναι η θέση. Και ένα θέμα. Και το θέτουν όλα τα κόμματα. Εγώ θέλω να πω κάτι. Δύο βουλευτές. Λοιπόν, και μπαίνω στην ουσία του θέματος. Δεν μπορεί ο Δημοκρατικός Συναγερμός να θώνει τον πρόεδρο. Ήταν ερασιτεχνισμός, ήταν επιπολαιότητα εκ μέρους του ανώτατου θεσμού της Δημοκρατίας να υπογράψει συμβόλαια και να διορίσει στη θέση του διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας άνθρωπον χωρίς να ελέγξει το λεγόμενο due diligence που τον ξεσκονίζει σε αυτόν που διορίζεις. Έτσι γίνεται σε όλες τις ανεπτυγμένες χώρες, για να του δώσεις τη θέση στην οποία θα υπηρετήσει το δημόσιο. Λοιπόν, και πρέπει να πω το εξής. Έκαναν αυτό το πράγμα με την κυρία Γιορκάτσι? Τον μπάχαλο που είδαμε στη Βουλή, άλλα έλεγε ο κύριος Παναγιώτης Αντωνίου, άλλο ο κύριος Δρουσότης, άλλα η κυρία Γιορκάτσι, και το Προεδρικό επέλεξε να το ρίξει στα μαλακά μετά από εκείνη τη σκληρή τοποθέτηση του Προέδρου, γύρισε σοβαρά ερωτήματα. Δηλαδή, με πόση επιπολαιότητα ο Πρόεδρος είπε: εντάξει, καλέ, η κυρία Γιορκάτσι έχει αξιοπιστία, φέρτε τα συμβόλαια εδώ να τα υπογράψω. Έτσι λειτουργούμε ως θεσμοί σοβαροί σε αυτόν το κράτος? Ερασιτεχνισμός και επιπολαιότητα. Και τολμώ να το πω και το υπογραμμίζω. Λοιπόν, σε πόσους έχουν γίνει έλεγχος καταλληλότητας, ως ικανότητας και καταλληλότητας, το λεγόμενο proper and fit control? Υπάρχουν άτομα μέσα στο Συμβούλιο της Κεντρικής σήμερα που καταδικάστηκαν από τους 3 δικαστές τότε για ψευδορκία στο θέμα του χρηματιστηρίου Αξιών Κύπρου. Το είδαμε στην Επιτροπή Θεσμών. Τα είδαμε. Πώς πέρασαν από proper. Αναφέρεστε? Δεν θέλω να ανοίξω άλλα κεφάλαια, κύριε Μιλωνά. Τα είδαμε στην Επιτροπή Θεσμών, δημοσιοποιήθηκαν όλα. Λοιπόν, σε ποιους έγινε έλεγχος ικανότητας και καταλληλότητας? Τεχνοκρατική γνώση.
Το να διορίζουμε ανθρώπους στο Διοικητικό Συμβούλιο, επειδή έχουν μια θέση ή επειδή είναι καθηγητές οικονομικών ή επειδή, δεν σημαίνει ότι έχουν και την τεχνοκρατική γνώση που χρειάζεται για να βρίσκονται εκεί. Το ίδιο ισχύει για τη θέση του διοικητή. Λοιπόν, συνεπώς, δεν μπορούμε να απαλλάσσουμε τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος όφιλε να ξέρει και αν δηλώνει άγνοια σήμερα εκ μέρους του ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, είναι για να πει ότι δεν έχει ευθύνη. Μα η άγνοια δεν είναι αλωθή όταν είσαι πρόεδρος της Δημοκρατίας και με την υπογραφή σου διορίζεται κάποιος. Μετά, όλα τα κόμματα θα διορθώσουν τον κύριο Κυπριανού. Δεν είναι μόνο την παρέτηση της κυρίας Γιορκάτση που ζητούν. Ο πρόεδρος είναι που ζητά μόνο την παρέτηση της κυρίας Γιορκάτση. Δεν ούτε καν αυτόν ο πρόεδρος. Οι άλλοι ο πρόεδρος αναμένει τη δικαστική διαδικασία με την εντολή δεν μπορεί να τη ζητήσει, αλλά το είπα ότι. Περιμένετε να δει την απόφαση του και για τους υπόλοιπους. Λοιπόν, τους δέχτηκαν εχθές. Αν ήθελε να πείσει τον κόσμο για τις προθέσεις του, έπρεπε να τους πει τις παραιτήσεις σας στο γραφείο μου σε 24 ώρες. Μην με διακόπτετε, δεν σας διακόπτω. Σας άκουσα να μονολογείτε για ώρα. Μια ερώτηση για να απαντήσετε. Δηλαδή, αν οι άλλοι έθεταν τις παραιτήσεις τους και έμενε η κυρία Γιορκάτση, αυτό θα λύνει το πρόβλημα. Λοιπόν, από τη στιγμή αυξανόταν η πίεση προς την κυρία Γιορκάτση. Βεβαίως, όταν ζητούσε να υποβληθούν. Αλλά επειδή δεν σας το λέγε Χαραμπίδα, θα σας το πω εγώ, κύριε Κυπριανού, προσπαθώ να μην. Αλλά πάλι μου παίρνετε το. Κυρία Χαραμπίδα, ακούστε, ναι, αλλά νιώθω όπως το ευνοχισμένο δημοσιογράφο. Επειδή έχω την πίεση του παραγωγή πάνω μου, λέει είναι και 21. Έχω τον Γιορκάτση μετά. Στον κύριο Πολύκαρπο Γιορκάτση, ένα λεπτό. Όταν κύριε Κυπριανού, μιλούμε για τα εγκλήματα, εάν έκανε εγκλήματα η διακυβέρνηση η Χριστόφια, η οποία δεν μελετούσε αν είναι ικανός ή ο Δημητριάδης ή ο Σταυράκης ή ο Σαρλής, και τα επαναλαμβάνετε εσείς και ταυτόχρονα, επειδή το θέτετε το θέμα, να μην ζητούμε την παρέτηση για να εγκρεμάσουμε στην πλατεία Ελευθερίας στην κυρία Γιορκάτση. Από την άλλη, οι άλλοι υποδικοί μας, διότι εμείς τους διορίσαμε, τον Κιλιάρη, τον Σιρίχαν, τον Στέγγο, τους σπουδαίους οικονομολόγους, κάποιος πρέπει να μας απαντήσει αν είναι ικανοί αυτοί οι άνθρωποι. Σας απαντώ. Εμείς ως Δημοκρατικός Συναγερμός ζητήσαμε την παρέτηση όλου του Διοικητικού Συμβουλίου συμπεριλαμβανομένης και απάντηση είναι ξεκάθαρη. Περιμένετε όμως. Να πω και κάτι για τον πρόεδρο. Κύριε Κυπριανού, δεν γίνεται αυτό μαζί σας. Μονολογείτε 15 λεπτά και δεν με αφήνετε να τοποθετήσω. Ο κύριος Κιλιάρης υπέβαλε την παρέτηση του. Συγκινήθηκε η διοικήτρια. Τα άλλα μέλη συμφώνησαν με αυτά τα οποία είπε ο κύριος Κιλιάρης. Συγκινήθηκε. Θέλω να πω το εξής. Κύριος Κιλιάρης, επειδή δεν μ' αρέσει κανένας να το παίζει μετά Χριστόν προφήτης και να επιλέγει ηρωικές εξόδους, όλα αυτά τα γνώριζε. Και ήταν ομόφωνα οι αποφάσεις που λαμβάνονταν από την αρχή εξυγίανσης. Όταν είδε να εξελίσσονται αρνητικά οι καταστάσεις, επέλεξε να κάνει μια ηρωική έξοδο. Έξυπνον επικοινωνιακά, αλλά εμάς που γνωρίζουμε δεν μας πείθει. Λοιπόν, και συνεχίζω με το εξής. Εάν ο πρόεδρος εχθές ζητούσε την παρέτηση όλων, τότε η πίεση στην κυρία Γιορκάτση σήμερα θα ήταν αφόρητη, κύριε Μιλωνά. Απολογούμε και στον κόσμο. Θέλω μια ερώτηση να σας κάνω για αυτό το θέμα. Θέλω να σας ρωτήσω για τον κύριο Τορναρίτη. Ο κύριος Τορναρίτης βγήκε και είπε κάτι πολύ σύντομα μόνο. Μια πολύ σοβαρή κουβέντα κατά την άποψη. Μέσα σε αυτόν τον κυκλώνα, ο μέσος πολίτης λέει ότι δεν υπάρχει έξοδος. Πρέπει να καταφύγουμε στο λαό. Ρώτησα προηγουμένως τον κύριο Χριστοδουλίδη. Και ο πρόεδρος σκέφτηκε να παραιτηθεί. Έχουμε προεδρική δημοκρατία. Και είπε ο συναγερμός. Γνωρίζω πολύ καλά τι έχει λεχθεί. Όχι, δεν γνωρίζετε κάτι που είπα και πριν. Θα σας το υποβάλω για να μην σας ξαναδιακόψω. Είπε ο συναγερμός να την κουβεντιάσουμε στα συλλογικά όργανα. Και εγώ γνωρίζω ότι κουβεντιάσατε στα συλλογικά όργανα. Την εβδομάδα. Όχι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Είχε απλά εκφράσει την άποψη του εκεί που συζητούσαμε την ελεύθερη πτώση των θεσμών. Είχε μπει ο κύριος Τορναρίτης, ίσως να είναι και μια σκέψη να παραιτηθεί ολόκληρο το κοινοβούλιο και να προκηρύξουμε εκλογές. Και οπωσδήποτε ήταν μια σκέψη, έγιναν και άλλες σκέψεις από άλλους. Αυτά τα θέματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Πρέπει να κατατεθούν ως πρόταση στο πολιτικό γραφείο, να συζητηθούν, να εξεταστούν όλες οι πτυχές και μένω μέχρι εκεί. Λοιπόν, δεν έχει γίνει καμία συγκεκριμένη πρόταση. Ήταν ένας ελεύθερος διάλογος. Όσον αφορά τις υποθέσεις του κ. Ερωτοκρίτου, πρέπει να πω ότι υπάρχει διερεύνηση από τον Γενικό Εισαγγελέα. Είναι μια υπόθεση που είναι και στο Ανώτατο Δικαστήριο ούτως ή άλλως και μας έχει ζητηθεί από τον Γενικό Εισαγγελέα να μην κάνουμε δημόσιες τοποθετήσεις. Βέβαια, η διερεύνηση δεν αφορά τις απειλές κατά βουλευτή στη δημόσια ραδιοτηλεόραση. Μπήκατε στην ουσία της υπόθεσης, κύριε Χαραμπίδου, γι' αυτό. Λοιπόν, εγώ θεωρώ, κύριε Μιλωνά, ότι όλοι πρέπει να χαμηλώσουμε τους τόνους. Πρέπει να σεβαστούμε τις συνταγματικές διαδικασίες. Εδώ υπάρχει μέσα. Πότε πάμε σε εκλογές, κύριε Κυπριανού? Ξέρετε, προσπαθώ να μην το αποφύγω γιατί ξέρω ότι δεν είναι βολικό για όλους μας. Ακόμα και για εμάς τους δημοσιογράφους να γίνουν εκλογές τώρα. Πότε καταφεύγει κάποιος στο λαό? Όταν έχουμε φτάσει στον πάτο και δεν εμπιστεύεται.
εμπιστεύεται κανένας κανένα. Ούτε την νομική υπηρεσία την εμπιστευόμαστε, ούτε τους πολιτικούς, ούτε τη Βουλή, ούτε το Προεδρικό, ούτε τα κόμματα. Αυτό, κύριε Μιλωνά, επειδή αυτό το οποίο λέτε είναι πραγματικότητα. Λοιπόν, και όντως έτσι σκεφτείτε. Έτσι το ρίξατε λίγο την πρόταση του κ. Τορναρίτη. Όχι, δεν είναι αυτό που έχω πει. Εδώ πρέπει να βρεθούν πολύ συγκεκριμένοι τρόποι από ολόκληρο το σύστημα, από την ίδια τη δημοκρατία, ούτως ώστε να επαναβεβαιωθεί η εμπιστοσύνη των πολιτών προς τους θεσμούς. Αν αυτόν δεν γίνει δυνατό, με συμπεριφορές όπως αυτές που βλέπουμε από την κυρία Γιορκάκη, δηλαδή να αρνείται να παραιτηθεί, να αρνείται να ηρεμήσει μέσα από την παρέτηση, είτε ευθύνεται είτε δεν ευθύνεται, μέσα από την παρέτηση της ο λαός και η πολιτεία, ολοκληρώνω, τότε, αν δεν μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε την αξιοπιστία των πολιτών προς τους θεσμούς, βέβαια και η επόμενη λύση της δημοκρατίας, που τη δίδει μόνο η δημοκρατία, είναι οι κάλπες. Αλλά πρέπει πρώτα να γίνει η προσπάθεια. Λοιπόν, οι θεσμοί έχουν καταρρακωθεί και έχει μέγιστη ευθύνη ο ίδιος ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Μιλωνά. Και όποιος δεν το παραδέχεται, θέλω τυφλή. Όσον αφορά την πρόταση του κυρίου Τορναρίτη, ο κύριος Τορναρίτης να πάει πρώτα να ζητήσει από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να παραιτηθεί και να επαναβεβαιώσει την εντολή του λαού, για τον λόγο ότι όσα δεσμεύτηκε προεκλογικά, αποδεσμεύτηκε στη συνέχεια. Είναι σε 2 σελίδες που τα καταγραφέν προχθές, κυριακάτικη εφημερίδα της δεσμεύσης και της αποδεσμεύσης. Να γίνουν εκλογές προεδρικές. Να μην αμφισβητούμε το κοινοβούλιο και να προσπαθούμε να περάσουμε τον πρόεδρο στο απειρόβλητο για να φορτωθεί η Βουλή την ευθύνη. Και θέλω να θέσω και κάτι άλλο. Μα μιλάτε όλη την ώρα, να τα λέτε μια φορά και να μπορεί άλλος να σας απαντά. Ο κύριος Τορναρίτης φτάνει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Είπα ότι ο κύριος Τορναρίτης να ζητά την παρέτηση του Προέδρου του Πρώτου. Άνοιξε θέμα ο συνάδελφος του, ο κοινοβουλευτικός του εκπρόσωπος, για παρέτηση του Κοινοβουλίου και αφήνει τον Πρόεδρο στο απειρόβλητο. Εγώ για όσα δεσμεύτηκα τα τηρώ και το κόμμα μου. Ο Πρόεδρος τι κάνει.